Το Shilajit από τη Wellness Nest, ποιότητα ή απάτη. Όπως όλα τα Shilajit που δοκιμάσαμε, ειλικρινά αυτό ήταν το προϊόν για το οποίο ήμασταν οι λιγότερο σίγουροι σχετικά με την ποιότητα που θα λαμβάναμε. Γιατί? Επειδή κάνουν ένα πολύ επιθετικό marketing, κάτι που θα μπορούσε ακόμα και να σε κάνει να αμφιβάλλεις για την ποιότητα του προϊόντος. Λοιπόν, τι θα λάβεις αν παραγγείλεις Shilajit από τη Wellness Nest? Πρώτα απ' όλα, αυτό το υπέροχο κουτί, ειλικρινά δεν υπάρχουν πολλές μάρκες που προσφέρουν τόσο ωραία συσκευασία. Αλλά, ακόμα πιο σημαντικό, αυτό είναι πολύ πρακτικό, έχουμε το κουταλάκι για να μετράμε το Shilajit μας, αλλά κυρίως το ίδιο το Shilajit. Η Wellness Nest μας υπόσχεται πάνω από 70% φουλβικό οξύ στο Shilajit της, που είναι ένα εξαιρετικά υψηλό ποσοστό για αυτό το Shilajit που προέρχεται από τα Ιμαλάια. Μας υπόσχεται ότι έχει καθαριστεί με νερό και ότι φυσικά έχει ελεγχθεί για βαρέα μέταλλα και παθογόνους μικροοργανισμούς. Τι μας το αποδεικνύει αυτό? Και λοιπόν, ειλικρινά, το υπέροχο είναι ότι η Wellness Nest μας στέλνει κατευθείαν το πιστοποιητικό ανάλυσης του προϊόντος που παραγγείλαμε. Και εκεί, έκπληξη, στην πραγματικότητα έχουμε 78% φουλβικό οξύ, που είναι η κύρια δραστική ουσία του Shilajit. Αυτό είναι πραγματικά αυτό που αναζητάμε όταν παίρνουμε Shilajit, γιατί αυτό είναι που θα ενισχύσει την τεστοστερόνη, την ενέργεια, την παραγωγή ATP, θα βοηθήσει στην αποκατάσταση και επίσης θα βοηθήσει στη ρύθμιση των ορμονών. Λοιπόν, αυτό είναι ένα εξαιρετικό θετικό σημείο για τη Wellness Nest. Στη συνέχεια έχουμε αυτό το υπέροχο δοσομετρικό κουταλάκι και φυσικά το Shilajit μας. Εδώ έχουμε ένα βαζάκι των 30 γραμμαρίων που θα το πληρώσετε περίπου 40-45 δολάρια. Άρα, ανάλογα με την ισοτιμία του ευρώ εκείνη τη στιγμή, θα σας κοστίσει περίπου 40 ευρώ για 30 γραμμάρια Shilajit, που είναι πολύ καλή τιμή. Πώς μοιάζει το Shilajit της Wellness Nest? Λοιπόν, μπορείτε να το δείτε, είναι ένα Shilajit που είναι λίγο πιο υγρό από τα άλλα Shilajit που σας έχουμε παρουσιάσει. Τι σημαίνει αυτό? Σημαίνει ότι έχει λίγο περισσότερο νερό μέσα, έχει ένα ποσοστό υγρασίας που είναι λίγο πιο υψηλό. Επομένως, θα έχουμε μια συγκέντρωση που είναι λίγο χαμηλότερη σε σχέση με τα άλλα Shilajit που σας έχουμε παρουσιάσει, όπως για παράδειγμα το Primal ή το Feel Pure. Ωστόσο, αυτό δεν σημαίνει ότι είναι ένα Shilajit κακής ποιότητας, κάθε άλλο. Προσωπικά το δοκίμασα και ειλικρινά με έπεισε για τα αποτελέσματα και την ποιότητα αυτής της μάρκας. Από την άλλη όμως, ένα μικρό αρνητικό σημείο είναι η παράδοση. Είναι μια αμερικανική μάρκα, η Wellness Nest, που σημαίνει ότι το προϊόν σας θα αποσταλεί από τις Ηνωμένες Πολιτείες. Επομένως, θα πρέπει να υπολογίζετε περίπου μία εβδομάδα για να παραλάβετε το προϊόν. Ειλικρινά, αυτό είναι το μόνο αρνητικό σημείο που βρήκαμε σε αυτή τη μάρκα τελικά, αν και στην αρχή δεν είχαμε καθόλου πιστεί λόγω του marketing τους, το οποίο θεωρούμε υπερβολικά επιθετικό. Για να συνοψίσουμε, μπορείς άφοβα να παραγγείλεις Shilajit από τη Wellness Nest με απόλυτη ασφάλεια. Είναι μια μάρκα που ελέγχεται τακτικά, πληρεί υψηλά κριτήρια ποιότητας και προσφέρει ένα ποιοτικό προϊόν. Βρείτε τον σύνδεσμο στην περιγραφή αυτού του βίντεο για να παραγγείλετε απευθείας.